Αυτό είναι το στάκ μας, καλά με παιδιά. Θέα παραμένει μαγική καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της διαδρομής. Τα κοκαλάκια μου άφησα πάνω στο τραπέζι. Φυσικά αυτό το βίντεο θα έχει giveaway. Το πρώτο πράγμα που αντικρίζεις όταν φτάνεις στο αεροδρόμιο του Las Vegas, φρούτα και τζόγος παντού, ακόμα και εδώ. Μόλις έφτασα στο Vegas και το πρώτο πράγμα που κάνω πριν ακόμα κάνω check-in στο διαμέρισμα είναι να έρθω στο αγαπημένο σούπερ μάρκετ εδώ. Γενικά τα λατρεύω τα σούπερ μάρκετ στην Αμερική. Έχουν τόσα καλά προϊόντα και θέλω να είμαι εξοπλισμένος για να μαγειρεύω τα φαγητάκια μου. Είναι κάτι που το κατάλαβα όταν ήρθα πρώτη φορά στην Αμερική, πώς πραγματικά είναι τα σούπερ μάρκετ. Και ωραία σαπουνάκια. Θα χτυπήσω ένα. Κάτι τέτοιο ψώνισα, τα φρούτα μου, τα μακαρόνια μου, ρύζι, κρέας, τα καλά λιπαρά μου, μπρόκολο, αυτά. Εδώ είμαστε λοιπόν, Las Vegas Boulevard και κατευθυνόμαστε στο μαγικό Strip. Μπαίνουμε σιγά σιγά στο Strip, εδώ δεξιά το MGM, ένα θρυλικό καζίνο. Γίνονται πολλά boxing matches εκεί και γενικά αγώνες. Εδώ το Paris, όπου διοργανώνεται το WSOP το καλοκαίρι. Εντάξει, φανταστικό. Εδώ είμαστε λοιπόν στο Las Vegas και περπατάω στο Strip, κατευθύνομαι στο Poker Room. Θα σας δείξω τώρα το Bellagio, αυτό το εμβληματικό ξενοδοχείο Las Vegas. Πιο πέρα το Caesars Palace. Caesars Palace από πιο κοντά, το παλάτι του Καίσαρα. Ένα καζίνο είναι που έχει κόνσεπτ την αρχαία Ρώμη και το Καίσαρα. Στο βάθος, αν δείτε, χτίζεται ένα καζίνο από το Hard Rock, το οποίο θα έχει μορφή κιθάρας. Υπάρχει ένα αντίστοιχο στο Μαϊάμι, το οποίο είναι φανταστικό. Εντάξει, πιστεύω θα ταιριάζει τέλεια στο Vegas και θα το ανεβάσει πάρα πολύ, 5 με 10% σίγουρα. Ένα άλλο ωραίο και ξεχωριστό καζίνο του Las Vegas είναι το Venetian, το οποίο έχει κόνσεπτ της Βενετίας. Εντάξει, εντυπωσιακό και αυτό. Και οι βαρκάρδες φυσικά εδώ, για να σε πάνε τη βόλτα σου. Φτάνουμε στο Poker Room σχεδόν, θα σας δείξω τα δύο καζίνο όπου θα παίξω. Το Wynn και το Encore, τα οποία είναι αδερφάκια. Εγώ στο Encore βασικά θα παίξω, εκεί βρίσκεται το Poker Room. Τέλειος ο περίπατος, ήταν αυτό ακριβώς που χρειαζόμουν, να καθαρίσει λίγο το μυαλό και θα το κάνω κάθε μέρα προφανώς τώρα, το Δεκέμβρη στο Vegas. Το καλοκαίρι δεν παλεύεται να το κάνεις αυτό, γιατί έχει 45 βαθμούς, μην ξεχνάτε ότι είναι μια έρημος το Las Vegas, οπότε ναι, δεν γίνεται, αλλά το χειμώνα στους 20-22 είναι τέλειο. Εδώ για το τι παίζουμε, το τρόπαιο, αλλά και το Poker Room. Εντάξει παιδιά, οι αναμνήσεις βαράνε κόκκινο εδώ. Πραγματικά είναι συγκινητικό. Όλα αυτά που έζησα πριν 2 χρόνια, το υπέροχο run, τόσες συνεχόμενες μέρες παιχνιδιού, 7 μέρες συνεχόμενα νομίζω έπαιζα. Ήταν φανταστικό, εντάξει. Υπέροχα οι φίλοι να με υποστηρίζουν, ήταν όλα τέλεια το Final Table, η οργάνωση. Πάω να γραφτώ τώρα. Όλα σε αυτό το καζίνο γίνονται με μετρητά. Εδώ είμαστε λοιπόν, το τραπέζι είναι φανταστικό. Γενικά τα παιχνίδια στην Αμερική είναι υπέροχα, δεν γνωρίζω ούτε έναν, δεν υπάρχουν πολύ καλοί παίχτες στο φιλμ, οπότε πάμε να χτίσουμε μάρκες και να επαναλάβουμε αυτό που κάναμε, έτσι, μόνο αυτό, repetition. Τέλος το Dream Break, εδώ με τον φίλο μου τον Ρόμπερτ από τη Ρουμανία. Τίποτα ιδιαίτερο, λίγο πάνω από το starting stack, έχω 50 BB τώρα. Για να δούμε, το τραπέζι παραμένει ίδιο, έχει έρθει ένας καλός παίχτης στα αριστερά, Γκορ Κουργκάνοφ. Και αυτά συνεχίζουμε.
Τέλος, για την Day 1 του τουρνουά μας πήγε καλά. Έχω 236.000, το starting stack είναι 100.000 και αύριο θα παίξουμε το 5.000 big blind. Μια χαρά. Το τραπέζι ήταν καλό, αρκετά διαφορετικό θα έλεγα από αυτό στις Μπαχάμες. Δεν υπάρχουν τόσο καλοί παίχτες εδώ. Υπάρχουν αρκετοί μέτροι και ψάρια φυσικά. Δεν έπαιξα κάποιο αξιοσημείο το χέρι. Έβγαλα κάποια καλά hands, πληρώθηκα, αλλά κανένα τεράστιο. Τα περισσότερα ήταν εκεί στα 10 big blind pots, 20. Κάποιο 30 ας πούμε μέχρι εκεί και τα spots small big blind στα οποία θέλω να μελετήσω και λίγο. Περπατάω για το σπίτι τώρα, κάνα 30 λεπτό είναι, μια χαρά για να κάνω και τα βήματά μου. Ημέρα πεζοπορία σήμερα, παιδιά. Αυτά τα όμορφα βουνά εδώ που θα δείτε τώρα, πεζοπορία θα είναι στο Hoover Dam, το γνωστό φράγμα, 45 λεπτά περίπου απόσταση από την πόλη του Las Vegas. Τα λέμε από εκεί. Εδώ είμαστε λοιπόν. Πριν ξεκινήσω την πεζοπορία θα σας δείξω τη θέα, η οποία είναι συγκλονιστική, η όμορφη λίμνη, η οποία λέγεται Mead, και από εκεί είναι ο δρόμος της πεζοπορίας, αυτός εκεί. Καπελάκι φυσικά για το hike, Crystal Palace, τις ομάδες που συμπαθώ στο Λονδίνο και στην Αγγλία. Νότιο Λονδίνο, η αγαπημένη μου Bradford, δυτικό Λονδίνο. Λίγα λόγια για τη διαδρομή, η οποία είναι ιστορική βασικά και έχει χρησιμοποιηθεί σαν σιδηροδρομικό σταθμός, ώστε να μεταφέρει τα υλικά για να χτιστεί το Hoover Dam, το φράγμα Hoover. Γι' αυτό έχει και κάποια tunnels. Εν τω μεταξύ η θέα παραμένει μαγική καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής. Κάτι που ξέχασα να σας πω είναι ότι αυτό το φράγμα βρίσκεται στα σύνορα Νεβάδας και Αριζόνας. Οπότε εδώ είναι Νεβάδα και είναι 5 παρά. Εκεί είναι Αριζόνα και νομίζω είναι 6 παρά. Όντως 6 παρά εδώ στην Αριζόνα. Και τώρα έχει φαγητάκι. Και με κομμάτια, κάνα 27.000 βήματα, λιμοκτονώ τώρα και έχω φτάσει στο εστιατόριο που θα φάω, που είναι ένα από τα καλύτερα σουάδικα που έχω φάει στη ζωή μου, Tokyo Boys. Φύγαμε να φάμε καλά κομμάτια τόνου. Για μου μόλις παρήγγειλα, το μενού είναι αυτό. Παρήγγειλα ένα κομμάτι σούσι από το καθένα με τα κόκκινα γράμματα, επίσης και ούνι. Ένα μεγάλο shout out στο Μίλτο, το φίλο μου που μου έμαθε αυτό το μαγαζί. Η διά μου το φαΐ έφτασε. Τόσο εδώ τόνος που βλέπετε είναι ο Bluefin Tuna, ο περίφημος, και τα σπάνιος με πιο ολοκληρωμένη γεύση, έτσι πιο γεύση. Θα δοκιμάσω το πρώτο τώρα με το χεράκι. Το κάτι άλλο είναι μαγικό, εντάξει. Μέγιστο σεφ, φυσικά του ζήτησε να φτιάξει και 3 από τα αγαπημένα του. Ο τύπος, εντάξει, είναι μάγος. Οπ, να το τσιμπάει κιόλας. Μεγάλα αρχηγέ. Ταπληκτικό σουσί, παιδιά. Έφαγα σε ένα 20 λεπτάκι και έφυγα σπίτι για ξεκούραση. Tokyo Boys! Είμαι στο δωμάτιο, έτοιμος να φύγω. Έχω παραγγείλει Uberάκι. Θα σας δείξω λίγο την όμορφη θέα. Εδώ γινόταν η Φόρμουλα 1, βασικά. Ένα Top Golf, τα όμορφα βουνά, με τις ωραίες πεζοπορίες. Το strip δεν φαίνεται, είναι από την άλλη πλευρά. Έφυγα γιατί έχω καθυστερήσει λίγο. Εδώ είμαστε λοιπόν, Day 2 στο 10K. Το τραπέζι είναι ok. Έχω ένα καλό μου φίλο στα αριστερά, Ρουμάνος, και συγκάτοικός μου το καλοκαίρι στο Vegas. Απάνω τους. Εδώ είμαστε λοιπόν, άλλαγη τραπεζιού. Κάποιοι Αμερικανοί παίχτες. Ένας παλιός Ευρωπαίος, Μάξιμ Λίκοφ. Θα σας δείξω και το ταμπλό. Έχουμε μείνει 318. 233 μπαίνουν στα λεφτά. Οι μάρκες μου δεν είναι πολλές. 210.000. Σχεδόν 3 φορές κάτω από τα average. Αλλά δεν πειράζει που έχουμε λίγες μάρκες. Όσο περνάει ο χρόνος αυτό είναι υπέρ μας. Τους πλησιάζουμε να βγούμε στα λεφτά. Και φυσικά θα βρω και καλά spots. Το τουρνουά είναι πολύ ωραίο. Είναι 800. Σε λίγο νομίζω θα μπει και το shot clock, δηλαδή θα έχουμε χρόνο για κάθε αποφάσή μας. Πάμε για τον πρώτο στόχο που είναι να βγούμε στα λεφτά και ο δεύτερος εδώ τα 2,5 εκατομμύρια. Ξεκάθαρα, αυτός είναι ο στόχος.
Το λοιπόν, εδώ είμαστε σε break, όπου μετά θα παίξουμε το τελευταίο 90 λεπτό level της ημέρας. Το stack μου κειμενόταν στο προηγούμενο level κάπου στα 15, 20, 25 BBs. Είχα και περισσότερα και παίζω ένα χέρι με τον Λίκοφ. Ανοίγω under the gun με 26 big blinds, σαν 8 του σπαθιού. Ο Λίκοφ κολλάρει από το small, κολλάρει και ο big. Όσοι δεν ξέρουν, το Λίκοφ είναι αρκετά δύναμος, πάρα πολύ loose, παζάρει πολύ, οπότε παίζει λίγο αλλοπρόσαλα, ας πούμε. Flop 14 σπαθί και 6 μπαστούνι. Check, βαράω ένα τρίτο 23k και το check είναι καλό εδώ, αλλά προτιμώ να κάνω flash draws check back σαν το άσο βαλέ, άσο ντάμα. Με το άσο 8 θέλω να κάνω bet, γιατί θα κάνω και καλύτερες άσο φολντάρουνε, σαν το άσο 9, σαν το άσο βαλές, ούτε ακόμα και το άσο ντάμα χωρίς σπαθί θέλει να φολντάρει. Ο Λίκοφ θα κάνει 70k, το big blind φολντάρει και έχουμε απόφαση εδώ, ή θα πάμε jam, δηλαδή ο Lin στις 240.000, ή θα κάνω call. Αποφασίζω να κάνω call γιατί δεν νομίζω ότι θα μου τζαμάρει το turn πολύ συχνά. Σε κάποια turn cards okay θα το κάνει, αλλά στα περισσότερα όχι, οπότε θα δούμε και ένα river και είμαι ok με αυτό. Οπότε αποφασίζω να το κολλάρω. Turn έρχεται μαγεία, βάλε σπαθί, συμπληρώνουμε χρώμα, κάνει check ο αντιβαλός γρήγορα. Το σκέφτομαι λίγο, εδώ σίγουρα έχω κάποια check back με nut flashes, κάποια τα κάνω bet, αυτό αποφάσισα να το κάνω checks, να δείξω ας πούμε κάπως αδύναμο το range μου, ok. Ο αντίπαλος στο river άσος πηγαίνει ο Lin, φυσικά έκανε snap call και είχε 5-7 του σπαθιού και open-ended στο flop και flash draw. Οκ, στάνταρ χέρι. Από την πλευρά μου, από τη δικιά του είναι κάπως loose το pre-flop call, αλλά οκ. Πάρα πολύ καλά νέα. Έχω 480.000 μάρκες και θα πούμε στο 12.000 big blind. Είμαστε 274, 233 νομίζω μπαίνουν στα λεφτά. Είμαστε πολύ κοντά. Το stack είναι καλό, αν και έχω κάτω από το average. Έχω πολύ καλές πιθανότητες να πω στα λεφτά. Πάω στο τραπέζι, τώρα ξεκινάμε στα 15 δευτερόλεπτα. Έφυγα βόλιδα. Απάνω τους. Θα σας το δείξω. Γνωρίζω μόνο έναν παίχτη, ο οποίος είναι ο Γιάννης Λιμπέρης, είναι από την Κύπρο, πανίσχυρος παίχτης. Μια μηχανή τον τουρνό από εκεί. Λοιπόν, το τραπέζι έχει πάρα πολλά short stack, που σημαίνει ότι παίρνουν πολύ τον χρόνο τους όλοι μαζί και εγώ, για να τα καταφέρουμε να μπούμε στα χρήματα. Για να δούμε. Έχουμε μείνει 45 λεπτά για το τέλος της ημέρας. Τελείωσε η Day 2, εκεί είναι 9 και 20 το βράδυ. Τέλειο. Έχεις τόσο χρόνο να ξεκουραστείς, να ανασυγκροτηθείς για την αυριανή μέρα που θα παίξουμε στις 12 το μεσημέρι. Το stack μου είναι 495.000. Καλό, 33 big blinds. Σχεδόν peak of the day. Θα έχω ένα νέο draw αύριο, ένα νέο τραπέζι και είμαστε 7 από τα λεφτά. Και φυσικά το αγαπημένο μας περπάτημα για να πάμε στο διαμέρισμα. Παίρνοντας από το όμορφο strip. Τι πιο ωραίο, πραγματικά, τι πιο ωραίο από αυτό το πράγμα. Day 3 στο mini event, βρίσκομαι στο διαμέρισμα και είμαι έτοιμος να φύγω για το καζίνο. Έχω ετοιμάσει ένα γευματάκι, το οποίο είναι αυτό εδώ. Ριζάκι, κοτόπουλο, αβοκάντο, απλά πράγματα, έτσι, όχι κάτι βαρύ. Το γεύμα των πρωταθλητών είναι αυτό, σας το λέω, το ξέρετε. Μόλις ξεκίνησε Day 3, θα σας δείξω το τραπέζι. Είναι ok, έχει κάποια μεγάλα stacks, έχει κάποια που καλύπτω. Εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά. Υπενθυμίζω, είμαστε 8 από τα χρήματα. Πολύ σημαντικό να πούμε στα λεφτά. Θα ήταν καταστροφικό να μην βγούμε. Απ' την άλλη, ok, έτσι και πιάσουμε κάποιο μεγάλο φίλο, θα τα παίξουμε. Εντάξει, δεν θα φοβηθούμε. Καλά μου παιδιά, βρίσκομαι στα μάξι και είμαι εκτός τουρνουά, όπως καταλαβαίνετε. In the money, στη θέση 197 για 19.600 δολάρια, που σημαίνει profit 9.200. Το τουρνουά σήμερα δεν πήγε τόσο καλά, ήμουν card dead, δεν έπαιξα κάποιο ιδιαίτερο χέρι. Ένα με 9, ανοίγει ο hijack, chip leader που ανοίγει όλα τα φύλλα. Βρίσκομαι στο κάτω, πιάνω call, ο small blind είναι sit out, όλοι πάνε πάσο. Το flop έρχεται 3, 4, 6, 2 μπαστούνια, μια κούπα και έχω το 9 κούπα. Bet ο αντίπαλος 35%, call. Turn 8 κούπα, ξαναβαρά ο αντίπαλος 100 στα 170, πάλι call. River, άσο σκούπα, ο αντίπαλος τώρα βαράει 40 στα 370 και εγώ έχω σύνολο 270.000. Μας δίνει φοβερά odds, αλλά αν το σκεφτούμε δεν κερδίζω πολλά φύλλα. Τώρα μπλοφάρει με αυτό το size, λίγο δύσκολο. Ναι, δεν κερδίζω κάποιο value bet του. Αυτό σκέφτηκα και αποφάσισα να το φολντάρω. 40.000 ήταν κρίσιμα για εκείνη τη φάση του τουρνουά. Τώρα σκέφτηκα την μπλόφα, αλλά δεν έχω και πολλά φλάσσεις για να την υποστηρίξω. Ίσως κάποια king high flashes να έχω μόνο. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο.
που να κάνω flat pre-flop με αυτή την ICM πίση που υπάρχει στο stack μου. Οπότε αυτό είναι το χέρι, μετά από εκεί blind out και busted. Πολύ ικανοποιημένος για το score, GG. Το επόμενο, το οποίο θα είναι το αυριανό τουρνουά. 3.000 buy-in, 3 εκατομμύρια guarantee. Σήμερα το πλάνο έχει γυμναστηριάκι, ξεκούραση και το βραδάκι Golden Knights, την τοπική ομάδα του ice hockey εδώ στο Las Vegas. Έχω ξαναπάει στο γήπεδο, είναι πολύ ωραία εμπειρία και γούσταρα, οπότε θέλω να το επαναλάβω. Θα τα πούμε από εκεί. Γεια! Εδώ είμαστε παιδιά, T-Mobile Arena, το γηπεδάκι μας. Τα λέμε από μέσα. Είμαι μέσα παιδιά, εντάξει. Απίστευτες υπηρεσίες. Έχει και ό,τι θες μέσα το γήπεδο. Ας το δείξω λίγο εδώ. Εκεί το εξής. Βρήκα εισιτήριο στους φιλοξενούμενους. Εντάξει, εγώ είμαι βαμμένος Las Vegas Golden Knights. Ελπίζω να μην με δέρουνε. Εντάξει, φυσικά κάνω πλάκα. Είναι γιορτή εδώ το άθλημα. Έχει παντού, με το κόκκινο είναι New Jersey Fan. Έχει παντού. Κάθονται παντού. Στην παράταση όπου δεν πήγε κάποιο γκολ, σημαίνει ότι θα παίξουμε shootout, τέτα-τέτ, 3 κάθε ομάδα και αυτός που θα βάλει τα περισσότερα κερδίζει. Το Κροντόλα πρέπει να το βάλει γιατί χάνουμε με ένα πέναλτι. Κόντρα, εκεί πήγε να πει. Χάσαμε παιδιά, εντάξει. Ωραίο ματσάκι. Πολύ δυναμικό, δεν δέχτηκε μπάλα. Παιδιά, εδώ είμαστε σε ένα από τα αγαπημένα μου φαγαδικά στο Vegas. 8 ounce Korean Steakhouse. Είναι πραγματικά καλό. Πάμε να δοκιμάσουμε. Είναι παιδιά. Είναι πολύ δυνατό αυτό το κομμάτι. Άλλη μια μέρα στο Vegas, στην αγαπημένη μου πόλη. Κατευθύνομαι στο Poker Room. Σήμερα είναι η μέρα τουρνουά Poker. Το πρόγραμμα έχει 3K buy-in, 3 εκατομμύρια guarantee. Ένα τουρνουά που θα έχει και giveaway. Το έχω ανακοινώσει ήδη. Έχω ανακοινώσει και τους νικητές μέσω του Shorts. Μπείτε και τσεκάρετε το. 2 τυχεροί από 2%. Βαριέμαι λίγο, να πω την αλήθεια, να παίξω, αλλά απ' την άλλη είμαι ενθουσιασμένος επειδή θα έχετε κι εσείς ποσοστό. Θέλω να βγάλω χρήματα στους φίλους του καναλιού. Αυτά. Θα τα πούμε από το Poker Room και το τραπέζι. Εδώ είμαστε, το τραπέζι μου. Είναι ok, ο θέση 1 είναι γνωστός και καλός, ο θέση 5 επίσης. Ένας old school παίχτης, καλός. Και δείχνει το τραπέζι. Πάμε να χτίσουμε μάρκες απάνω τους. Αυτό είναι το stack μας, καλά με παιδιά. Το average είναι 135, έχω περίπου 2 φορές πάνω. Το τραπέζι μου παραμένει ίδιο, και 2 κυρίες όμως τώρα. Η μία είναι η Άννα Κονίκοβα, θέση 8, είναι πολύ γνωστή. Και η δεύτερη που μοιάζει με τη μάνα μου είναι η Βικτόρια Λίβιτς. Break στο τουρνουά μας, είμαστε κάπου στους 17 από τα λεφτά. Έπαιξα κάποια τρελά χέρια το τελευταίο 2ωρο. Πρώτο χέρι έχω 280.000 μάρκες και ανοίγω από low jack ασορίγα offsuit. Ο big blind κολλάρει με 40 big blinds, 42 βασικά.
210.000. Ρίγα 16 Rainbow. Τσέκο αντίπαλος. Εδώ έχουμε και μεγαλύτερα sizings. Πάω σε μικρό γιατί είμαστε κοντά στα λεφτά. Πρέπει να παίζουμε λίγο προσεκτικά. 25%. Ο αντίπαλος κάνει check raise στα 28k. Κολάρουμε. Ευχάριστα προς το παρόν. Τέρνει ρίγα σκαρό. Μας δίνει trips. Ο αντίπαλος βαράει γρήγορα 45k. Λίγα πράγματα για τον αντίπαλο τώρα. Καταλαβαίνει το παιχνίδι, αλλά δεν είναι τόσο θεωρητικής πλευράς. Ασιάτης είναι 30-35. Το bet στο turn δεν βγάζει τόσο νόημα από θεωρητικής πλευράς. Εκεί πρέπει να κάνουμε πολύ check. Έχω πάρα πολλά trips εγώ. Μπορεί να έχει και ο ίδιος κάποια, αλλά και πάλι και με full house δηλαδή δεν θες να κάνεις τόσο bet. Call φυσικά εμείς στο turn και ακόμα νιώθουμε ok. Και το river έρχεται ένας βαλές offsuit και ο αντίπαλος πηγαίνει ο link 125k στα 176k νομίζω pot. Και θέλω να ξεράσω στο river, εντάξει. Προσπαθώ να σκεφτώ hands που μπορεί να έχει και κερδίζω. King Queen, λίγο δύσκολο, θα έκανε αυτό το play στο river, να βαρέσει 2 τρίτα του pot, νομίζω είναι πάρα πολλά. Ίσως έβαζα άλλο sizing, δεν ξέρω. Τέλος πάντων τον πίστεψα και μετά από 2 λεπτά tank πέταξα τα φύλλα μου, ανοιχτά κιόλας και το σχολίασε επίσης ότι αν έχεις ριγαντάμα τώρα είναι η ώρα να το δείξεις. Μάκαρε γρήγορα τα φύλλα του, το οποίο με κάνει να νιώθω καλά, μάλλον ήταν καλό πάσο. Επίσης τον Dama 9 έκανε get test στο river. Και τα bluffs του δεν μπορώ να τα βρω τόσο. Δηλαδή, ποια μπορεί να είναι. Δηλαδή, ok, το κάνει αυτό με 9-8, βγάζει νόημα να βαρέσει μισό pot στο turn. 55% στο turn, δεν βγάζει τόσο. Οπότε αυτό είναι το χέρι. Επίσης, μεγάλο ρίσκο να βάλω τις μάρκες μέσα γιατί θα έμενα με 40k stack. Ενώ έτσι θα μπορούσα να γκραντάρω ένα 190k stack. Με το οποίο παίζω το επόμενο χέρι. Ανοίγει η Ασιάτης από low jack με 146.000 στο 3-6, άρα με 29 BBs. Εγώ από cut-off με dames θα κάνω 31k. Γενικά οι Ασιάτες είναι πολύ loose στα ranges τους pre-flop και κολλάρουν wide. Αυτή είναι η πληροφορία. Επίσης δεν γνωρίζουν και τόσο πολλά από θεωρητικής πλευράς. Μπορεί να παίζουν καλά, αλλά από θεωρητικής πλευράς δεν είναι τόσο καλή. Κολλάρει ο αντίπαλος, το flop έρχεται 10-14 Rainbow. Check, bet 20.077, raise 44. Οκ, και εδώ ήδη νιώθω πολύ καλά με το φίλο μου. Εντάξει, μπορεί να έχει κάποια trips, αλλά μπορεί να έχει κάποια pairs να κάνει αυτό play, μπορεί να έχει bluffs. Γενικά εδώ θες να κάνεις call κυρίως με τις δάμες. Απλά επειδή υπήρχαν και dynamics στο τραπέζι, μεταξύ μας του κάνω clickback 68k, προφανώς θα παίξει τα λεφτά. Ο αντίπαλος σκέφτεται λίγο και κάνει call. Τέρνει νάσος μπαστούνι. Ο αντίπαλος τσεκάρω κι εγώ. Και river είναι 10. Έχω full house στο river. Ο αντίπαλος σκέφτεται λίγο και τσεκάρει. Ήδη το pot είναι τεράστιο. Έχει 0.25 SPR. Παίζουμε κάπου στο river. Το pot έχει 200 πόσα K. Αυτός έχει 57 K από πίσω. Οπότε κάνω check back. Αν παίζαμε σε κανονική φάση του τουρνουά και όχι κοντά στο bubble, ίσως πήγαινα all in. Να πληρωθώ από κάποια pairs. Έχω και κάποια bluffs να το υποστηρίξω όπως King Queen, King Jack. Και ο αντίπαλος δείχνει τεσσάρια. Στάθηκα πάρα πολύ τυχερός, είχε full house στο flop, έκανε check raise χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Επίσης το άνοιξε pre-flop που είναι ένα εύκολο fold. Αυτά είναι τα χέρια. Έχω 300k τώρα, πολύ καλό stack. Θα μπούμε βέβαια στο 4-8. Είμαι πάνω από το average. Σε λίγο θα μπούμε στα λεφτά. Οπότε απάνω τους να πληρώσουμε και τους δύο νικητές. Day 2 παιδιά και in the money στο τουρνουά μας. Είμαι ψόφιος, είναι 2 το βράδυ σχεδόν. Παίξαμε μέχρι τα λεφτά και καλά πήγε το τουρνουά. Καλό stack, πέρασαμε 8,5 starting stack, λίγο πάνω από το average. Το τουρνουά έχει γίνει λίγο turbo. Φύγα για ύπνο, τα λέμε στην Day 2. Καλημέρα κύριοι και αγαπητές κυρίες. Day 2 στο τουρνουά μας σήμερα. Το 3K 3 εκατομμύρια guarantee, το οποίο είναι και τουρνουά giveaway. Πάω με το αμάξι στο poker room γιατί έχω καθυστερήσει. Αυτό το τουρνουά θα είναι το τελευταίο της χρονιάς νομίζω. Δεν πιστεύω να παίξω κάτι άλλο σε live poker. Οπότε για να δούμε πώς θα πάει. Τα λέμε από το τραπέζι. Εδώ είμαστε λοιπόν. Το τραπέζι μου, θα σας το δείξω. Βασικά έχει καλούς παίχτες μέσα. Έχει SC2, μια γνωστή παίχτρια και από τις καλύτερες γυναίκες παίχτριες. Η Σίνα. Καλή παίχτη στα δεξιά μου επίσης. Κανένα πρόβλημα βέβαια, εντάξει, ως γνωστό δεν βλέπουμε κανένα. Ορίστε και το ταμπλό. Ο πρώτος 600k, το μίνικα 6,5k. Απάνω τους. Ένα μικρό update, κάποια γρήγορα hands. Το πρώτο ανοίγει ο button.
που είναι regular Αμερικανός, 24K, mini race, και εγώ κάνω call από το big blind με 30 big blinds, 360K, άσο 16 2 καρά, το άσο 10 καρά, τσεκ, ο αντίπαλος βάλα 21 στα 66, κάνω call με 6-7, χωρίς καρό, turn έρχεται 9, που είναι ok κάρτα για μας, τσεκ τσεκ, το river έρχεται ένα 7, φανταστική κάρτα, μας δίνει του pair, αν και υπάρχει κεντά, εντάξει δεν μπορούμε να φοβόμαστε τόσο πολύ την κέντα, μπορεί να την έχει αντίπαλος. Value bet εδώ, σκέφτηκα λίγο το sizing και λέω να πάω 60%, 65K στα 108, έχω πολλά bluffs να το υποστηρίξω, flash draws, ακόμα και ένα εξάρι που μπορώ να μπλοφάρω, κάποιο dama valet, ρίγα valet ίσως. Ο αντίπαλος σκέφτεται λίγο κολάρι, μια χαρά παίρνουμε το pot. Μετά από δύο χέρια είμαι button, ανοίγει ο under the gun sin 2, 900, χάσω 10 off. Πλέον με 40 blinds περίπου κάνω 3bet σαν μπλόφα, 25 και 72 και ο αντίπαλος φολτάρει, μια χαρά. Και μετά στο ακριβώς επόμενο χέρι κοιτάω το φιλό μου και βλέπω δύο άσους, μαγεία, ειδικά με το profile που έχω δείξει. Ανοίγω από κάτω, 25k, ο Big Blind, ο οποίος είναι ένας Αμερικανός reg, σπάζει έως κακός, είναι ο Μάρτιν Ζαμάνι, τα κάνει 100k. Έχω 530k, 43 βιβλίες. Φυσικά δεν υπάρχει άλλο play εδώ, από το μόνο call, show play. Ειδικά με έναν αντίπαλο που μπορεί να μπλοφάρει πάρα πολύ σε αυτό το spot. Το flop έρχεται 8-8-5, δύο κούπες και έχω και τον άσο κουπά. Καταπληκτικό flop για να μας κάνει αντίπαλο 3 barrel. Αλλά δεν μας κάνει καν 3 barrel, μας βάζει ο lean απευθείας ο αντίπαλος. Φυσικά συναποκολεμής και δείχνει ρίγα 7 κούπα. Το 10 δυστυχώς είναι μια ντάβα κούπα και το river είναι ένας ρίγας καρό, που σημαίνει ότι είμαι eliminated. Εντάξει, GG, αυτά ήταν το raw poker. Το play του αντίπαλου δεν έβγαζε τόσο νόημα. Φυσικά pre-flop, όχι τόσο. Με το suited combo θέλουμε να κάνουμε call κυρίως. Και στο flop φυσικά δεν έχουμε key range για 2 expo all-in. Εννοείται αυτό. Οπότε αυτό είναι το τελευταίο της χρονιάς για εμένα. Είμαι ικανοποιημένος. Πήρα το ποσό των 6.661 ευρώ, το οποίο σημαίνει ότι για τους δύο τυχερούς που κέρδισαν από 2% θα πάρουν από το profit μου 3.600, περίπου $72 καθένας. Οκ, κάτι είναι και αυτό. Δεν μπόρεσα να φέρω την πρώτη θέση. 700k και 14 και στον καθένα. Οκ, την επόμενη φορά. Μπείτε και τσεκάρετε το shorts βίντεο που έχω ανεβάσει για να δείτε τους δύο τυχερούς που αφήσαν σχόλιο. Οδηγώντας προς το διαμέρισμα, έκανα κάποιες σκέψεις για τον αντίπαλό μου, τον Μάρτιν Ζαμάνι, και την επιθετικότητά του. Είναι ένας παίκτης που δεν γνωρίζει πολλά από θεωρία, δεν έχει μελετήσει πολύ το παιχνίδι, αλλά είναι πολύ επιτυχημένος. Έχει κάνει καλά scores, κάνει πολλά deep runs και από αυτό το αποδίδω στην επιθετικότητά του, έτσι. Και είναι μια συμβουλή που θέλω να δώσω στους φίλους του καναλιού. Παιδιά, παίξτε επιθετικά. Κάντε 3-bets σαν και αυτό του Μάρτιν. Κάντε πολλά bets, κάντε πολλά open στα bot, ανοίξτε πολλά χέρια. Παίζουμε επιθετικά, είναι ο μόνος τρόπος για να κερδίσετε τουρνουά, αν είστε σε μεσαίο ή χαμηλό επίπεδο. Φυσικά έχει και επιπτώσεις. Πολλές φορές θα καφώσετε το τουρνουά σας ή θα κάνετε κάποια εξεζητημένα plays. Οκ, είναι μέρος του style αυτό. Αλλά γενικά, επειδή βλέπω πολύ κόσμο να παίζει παθητικά και να γίνεται blind out σε πολλά τουρνουά ή να περιμένει μόνο καλά φύλλα, δεν είναι τόσο αποδοτικός τρόπος αυτό. Οκ, προφανώς ο καλύτερος είναι να είστε κάπου στη μέση, εντάξει, να ξέρετε τι κάνετε ακριβώς, να μελετάτε τη θεωρία, αυτό που κάνουμε εμείς οι καλοί παίχτες, ας πούμε. Αλλά αν δεν είστε εκεί ακόμα, επιλέξτε μια πιο επιθετική προσέγγιση στο παιχνίδι και θα αποδώσει πολύ περισσότερο από την παθητική. Έχω πολλά παραδείγματα γι' αυτό και το έχω δει σε όλη την πορεία μου, την ποκερική. Είστε επανειδήν, αγαπητοί. Λοιπόν, παιδιά, είναι η τελευταία μου νύχτα στο Vegas. Αύριο να χωρώ για Μέχικο. Θέλω να σας ευχαριστήσω από την καρδιά μου που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe, θα εκτιμηθεί δεόντως. Όπως και ένα σχόλιο για το τι θέλετε να δείτε περισσότερο, λιγότερο ή οποιαδήποτε ερώτηση έχετε να μου κάνετε. Τώρα, φυσικά αυτό το βίντεο θα έχει giveaway. Θα δώσω σε δύο τυχερούς ποσοστό νίκης από το επόμενο main event που θα παίξω, το οποίο μάλλον θα είναι στο Μαϊάμι μέσα Γενάρη. Αν δεν είναι αυτό, το επόμενο που θα παίξω. Ίσως στην Taipei, η Jeju, WSOP Europe στην Πράγα στις αρχές Απρίλη σίγουρα. Άρα θα είναι ένα από αυτά. Για να συμμετάσχετε πρέπει απλά να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, subscribe και comment. Καλές γιορτές και θα τα πούμε σύντομα. Γεια!